Συνδέσμου Σύγχρονη Πολιτεία του Πάγου του Νερού, εκ μέρους του κ. Δημήτρη Τάκας. Χωρίς να θέλω να κουράσω, βλέποντας πολλούς αγαπημένους φίλους, αλλά και τα παιδιά των ανθρώπων αυτών, αγαπημένων ανθρώπων, αγαπημένων φίλων, θα ευχηθώ καλή αγωνιστική χρονιά, θα ευχηθώ πολλές και μεγάλες επιτυχίες στο Σύλλογο. Πραγματικά μας κάνετε υπερήφανους και είμαι πολύ συγκινημένος, γιατί κάποια παιδιά που τα ξέρω από πολύ μικρή ηλικία, τα βλέπω τώρα και διακρίνονται. Πραγματικά πολλά συγχαρητήρια σε όλους, είμαστε περήφανοι για σας. Σας ευχαριστούμε για τις στιγμές συγκίνησης που μας χαρίζετε. Δέκατη θέση στο τελικό των 800 μέτρων στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα K23 και συμμετοχή στα 400 και στα 800 μέτρα στην κατηγορία των αντρών. Ασημομήτης Νικήτας.